Καλώς ήλθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του «Μία άλλη άποψη». Σήμερα θα μιλήσουμε για τα όνειρα. Όχι, δεν θα σας πω αν το όνειρο που είδατε σημαίνει λεφτά ή κακομάτι. Θα μιλήσουμε για τα άλλα όνειρα, αυτά που κάνουμε με τα μάτια ανοιχτά. Και κυρίως για το πότε ένα όνειρο από σκέψη μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Συχνά μιλάμε για τα όνειρα και τους στόχους που έχουμε στη ζωή. Συνήθως όμως υπάρχει μια σύγχυση ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Δεν είναι ξεκάθαρο τι είναι το καθένα. Από μικρά παιδιά λέμε ότι έχουμε όνειρα. Στην πορεία μας μαθαίνουν ότι πρέπει να βάζουμε στόχους. Από τη μία έχουμε επιθυμίες, σενάρια, ένα πώς θα ήθελα να είναι η ζωή μου. Από την άλλη έχουμε πράγματα που ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε. Αποφάσεις, προγραμματισμό και υλοποίηση. Εκεί που τα όνειρα προκαλούν ενθουσιασμό, οι στόχοι προκαλούν προβληματισμό. Και αυτό φαίνεται ξεκάθαρα όταν βλέπεις την επιτυχία των άλλων. Συνήθως νιώθεις θαυμασμό, αλλά και μία αμηχανία. Και αυτή η αμηχανία οδηγεί σε άμυνα. Γιατί είναι πιο εύκολο να πεις «ήταν τυχερός» ή «είχε βοήθεια» ή «δεν ξεκίνησε από εκεί που ξεκίνησα εγώ». Φυσικά κρίνουμε μόνο από το αποτέλεσμα. Δεν κοιτάμε τι χρειάστηκε για να έρθει αυτό το αποτέλεσμα, ούτε πόσο χρόνο πήρε. Φτιάχνουμε σενάρια και προσπαθούμε να βρούμε δικαιολογίες. Γιατί πέτυχαν οι άλλοι και όχι εμείς. Και κάπου εκεί πρέπει ο καθένας μας να κάνει μία επιλογή. Μένουμε στο όνειρο ή το μετατρέπουμε σε στόχο. Αλλά πριν μιλήσουμε για επιτυχία, χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε κάτι βασικό. Τι είναι τελικά το όνειρο και τι είναι ο στόχος. Το όνειρο είναι ένας φανταστικός προορισμός. Κάτι μεγάλο, κάτι μακρινό. Κάτι που τις περισσότερες φορές είναι δύσκολα πραγματοποιήσιμο. Δεν υπάρχει απόσταση, δεν υπάρχει διαδρομή. Δεν υπάρχει φυσική επαφή και κυρίως δεν υπάρχει καμία πραγματική σύνδεση με το τώρα. Ας το βάλουμε λίγο σε τάξη. Το όνειρο δεν έχει κατεύθυνση, δεν σου λέει από πού να ξεκινήσεις, ούτε ποιο είναι το επόμενο βήμα. Υπάρχει σαν εικόνα, όχι σαν πορεία. Για να το δεις αρκεί να κλείσεις τα μάτια. Όταν ονειρεύεται κάποιος βλέπει απευθείας το αποτέλεσμα. Βρίσκεται ήδη στον τερματισμό. Έχει παραλείψει ολόκληρο ταξίδι, τις δυσκολίες, τις καθυστερήσεις, τις αποτυχίες. Το όνειρο δεν έχει βάρος, δεν έχει κόστος, δεν έχει αντίσταση. Και γι' αυτό αν δεν πραγματοποιηθεί, δεν έγινε και κάτι. Ο στόχος είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Μπορεί να ξεκινά με την επιθυμία, αλλά γεννιέται μόνο με την απόφαση. Ο στόχος πατάει στην πραγματικότητα. Χρειάζεται πλάνο, προγραμματισμό, προετοιμασία, προεργασία και πολύ συχνά χρειάζεται να τεθούν και ενδιάμεσοι στόχοι. Ο στόχος δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα. Είναι ένα μονοπάτι με ξεκάθαρο προορισμό. Ο στόχος έχει κατεύθυνση, μπορεί να διορθωθεί, αλλά κάθε στιγμή ξέρεις προς τα πού πας και τι πρέπει να κάνεις μετά. Και αυτό το μονοπάτι πρέπει να το περπατήσεις. Δεν είναι ευθεία γραμμή, έχει εμπόδια, έχει δυσκολίες και στην πορεία μπορεί να χρειαστεί επαναπροσδιορισμός ή ακόμα και αλλαγή πορείας ανάλογα με τις συνθήκες. Ο στόχος ζητάει πράγματα από σένα. Χρόνο, ενέργεια, πράξεις. Και εδώ υπάρχει μια κρίσιμη διαφορά. Ο στόχος περιλαμβάνει την πιθανότητα της αποτυχίας. Και από τη στιγμή που μπήκες στη διαδικασία, εκτέθηκες. Ούτε το όνειρο, ούτε ο στόχος
εγγυώνται την επιτυχία. Αλλά μόνο ο στόχος σε φέρνει πραγματικά πιο κοντά στο αποτέλεσμα. Σε βάζει σε κίνηση, σε φέρνει σε επαφή με την πραγματικότητα. Με απλά λόγια, το όνειρο είναι κάτι αφηρημένο. Ο στόχος είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Το όνειρο σου δείχνει τι θα ήθελες. Ο στόχος σου δείχνει προς τα πού να κινηθείς. Κάπου εδώ συμβαίνει κάτι σημαντικό. Γιατί το όνειρο και ο στόχος δεν είναι απλώς δύο διαφορετικές έννοιες. Είναι δύο διαφορετικές καταστάσεις. Και το πιο δύσκολο σημείο δεν είναι να έχεις όνειρο. Το πιο δύσκολο είναι να πάρεις το όνειρο και να το μετατρέψεις σε στόχο. Γιατί εκεί αλλάζουν όλα. Μέχρι εκείνη τη στιγμή το όνειρο είναι ασφαλές. Δεν σε εκθέτει, δεν σου ζητάει τίποτα. Από τη στιγμή όμως που λες, δεν θέλω απλώς να το σκέφτομαι, θέλω να το κυνηγήσω, το όνειρο πάβει να είναι όνειρο. Γίνεται στόχος. Και τότε σπάει φούσκα. Φεύγει ο ρομαντισμός, φεύγει η ασφάλεια του κάποτε και μπαίνει η συνέπεια. Γιατί από εκείνο το σημείο και μετά δεν αρκεί να λες ότι το θέλεις. Πρέπει να το δείχνεις με πράξεις. Με χρόνο, με επιλογές, με κόστος. Και εδώ πολλοί κάνουν πίσω. Όχι επειδή δεν το θέλουν, αλλά επειδή καταλαβαίνουν τι πραγματικά σημαίνει. Γιατί όταν το όνειρο γίνεται στόχος, δεν έχεις πια το προνόμιο να λες «δεν πειράζει». Τώρα υπάρχει προσπάθεια, υπάρχει πρόοδος, υπάρχει έλεγχος και μαζί υπάρχει και το ρίσκο. Από εδώ και πέρα δεν μιλάμε για φαντασία. Μιλάμε για πραγματική διαδρομή. Κάπου εδώ κολλάει πολλοί κόσμος σε ένα ψεύτικο δίλημμα. Όνειρο ή τίποτα. Ή θα γίνει όπως ακριβώς το σκέφτηκες ή απέτυχες. Αλλά η ζωή χρειάζεται προσαρμογή. Δεν πας από το 0 κατευθείαν στο 100. Υπάρχει διαδρομή και σχεδόν ποτέ δεν είναι ευθεία γραμμή. Έχει στάδια, έχει ενδιάμεσους σταθμούς και κάθε τόσο χρειάζεται να κοιτάς πού βρίσκεσαι. Να δεις αν αυτό που κάνεις δουλεύει και αν χρειάζεται να αλλάξεις κάτι, γιατί πολλές φορές μία αλλαγή πορείας δεν σημαίνει πισωγύρισμα. Μπορεί να σε βάλει σε άλλο μονοπάτι. Διαφορετικό από αυτό που είχες στο μυαλό σου, αλλά τελικά καλύτερο για εσένα. Το πρόβλημα ξεκινά όταν αρνείσαι να δεχτείς αυτά τα ενδιάμεσα στάδια. Όταν λες ή θα κάνω το όνειρό μου όπως ακριβώς το είχα στο μυαλό μου ή δεν κάνω τίποτα. Και τότε μένεις στάσιμος, γιατί αντί να προχωράς με βήματα, περιμένεις άλμα. Και αυτό το άλμα σχεδόν ποτέ δεν έρχεται. Και εδώ πρέπει να ξέρεις πότε να βάλεις φρένο. Να κυνηγάς ένα όνειρο δεν σημαίνει ότι το κυνηγάς για πάντα και με κάθε κόστος. Η προσπάθεια δεν πρέπει να είναι τυφλή. Χρειάζεται συγκεκριμένο πλάνο και χρονικός ορίζοντας. Δηλαδή, θα κάνεις όσες προσπάθειες μπορείς, αλλά πάντα με βάση το πλάνο και με έλεγχο. Κάθε τόσο πρέπει να σταματάς και να βλέπεις πού βρίσκεσαι. Όχι με συναίσθημα, με δεδομένα. Προχωράω, έχω πρόοδο, ο στόχος έρχεται πιο κοντά ή απομακρύνεται. Γιατί υπάρχει και αυτό το σενάριο. Να προσπαθείς και να μην τα καταφέρνεις. Και στο κάτω-κάτω δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου. Δεν μιλάμε για παραίτηση. Μιλάμε για επίγνωση. Εσύ μπορεί να κυνηγάς το όνειρο, αλλά η ζωή συνεχίζεται. Οι υποχρεώσεις τρέχουν. Ο χρόνος περνάει. Και αν δεν είναι όλα τα προβλήματά σου λυμμένα, πρέπει να μπορείς να πεις καλά τα όνειρα, αλλά πρέπει να πατάω και στη γη.
Η ζωή δεν είναι δίκαιη και δεν κάνει χάρες. Δεν ξεκινάμε όλοι από την ίδια αφετηρία. Δεν έχουμε τις ίδιες αντοχές, ούτε τις ίδιες ευκαιρίες. Και δεν υπάρχει μόνο ένας δρόμος, ούτε μία και μοναδική ευκαιρία. Αρκεί όταν σου παρουσιαστεί να είσαι σε θέση να την αναγνωρίσεις και να την αρπάξεις. Το δικαίωμα στο όνειρο είναι αναμφισβήτητο, σε κάθε ηλικία και σε κάθε φάση της ζωής. Αλλά όσο μεγαλώνουμε, αλλάζουν και οι ανάγκες μας. Αλλάζει και το βάρος των αποφάσεων. Και δεν είναι τυχαίο ότι από ένα σημείο και μετά, πολλοί άνθρωποι σταματούν να ονειρεύονται μόνο για τον εαυτό τους και αρχίζουν να ονειρεύονται για τα παιδιά τους. Όχι επειδή παραιτήθηκαν, αλλά επειδή άλλαξαν οι προτεραιότητές τους. Τα περισσότερα όνειρα δεν πραγματοποιούνται ποτέ. Και αυτό είναι μέρος του νοήματός τους. Γιατί αν ζούσαμε σε έναν κόσμο που όλα τα όνειρα γίνονταν πραγματικότητα, τότε τα όνειρα θα έχαναν την αξία τους. Ένα όνειρο μπορεί να σβήσει και στη θέση του να έρθει ένα άλλο. Τα όνειρα δεν καθορίζουν την επιτυχία ή την αποτυχία. Οι στόχοι είναι που το κάνουν αυτό. Θέτεις στόχους, προσπαθείς και στο τέλος κάνεις τον απολογισμό. Φυσικά η έλλειψη στόχων δεν λύνει τίποτα, αλλά και το να μην δοκιμάσεις από φόβο και το αποτέλεσμα δεν είναι λύση. Το ζητούμενο στο τέλος της ημέρας είναι να μπορείς να πεις ότι προσπάθησες. Ότι με βάση τη φάση της ζωής που βρίσκεσαι έκανες ό,τι καλύτερο μπορούσες. Εάν σας άρεσε το επεισόδιο, θα τα πούμε στο επόμενο. Είμαι ο Πρόδρομος και αυτή είναι μία άλλη άποψη.